Βρίσκομαι στο Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης στο Άργος. Μία εκπαιδευτική εκδρομή στην Κύπρο, όπου γέμισε τα παιδιά με πλούσιες εμπειρίες. Θα μας τις αποτυπώσει τώρα εδώ στο φαγό ο κύριος Φίλιππος Ολυμπίτης και μετά και το προσωπικό που συνόδευσε την δεκαμελή αποστολή. Ναι. Έλα Φίλιππα μου. Καταρχήν σας καλωσορίζω. Η χαρά μας ήταν μεγάλη. Δημιουργήσαμε ένα ταξίδι επαγγελματικό με 10 παιδιά και 3 εκπαιδευτές, επιμοφορτικό με 2 εργαστήρια υφαντικής και αγιοπλαστικής. Πήγαμε σε διάφορα κέντρα εκεί κάτω, παρατηρήσαμε τα έργα που έχουν, η Κύπρος έχει αναπτυγμένα στα έργα αυτά. Συναντήσαμε πάρα πολλούς ανθρώπους, είχαμε μεγάλη εξυπηρέτηση και από τον Δήμο της Λακατάμιας, που είναι και αδερφοποιημένος. Ένα λεωφορείο από το πρωί μέχρι το βράδυ, η φιλοξενία τους ήταν άψογη. Είχαμε συναντήσει τον πρόεδρο, τον κύριο Λυσαρίδη, διάφορους, πήγαμε στο Πανεπιστήμιο του Φρέντερικ. Δηλαδή κάνατε και ημερήσεις εκδρομές από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Κάθε μέρα. Τώρα να κάνω μια ερώτηση μόνο. Όταν είδατε τις υποδομές εκεί στην Κύπρο, να τις συγκρίνουμε με τις δικές μας εδώ, του κέντρου, σε τι επίπεδο είναι? Εντάξει, δεν συγκρίνονται, είναι διαφορετικά. Εμείς είμαστε σωματείο, είναι διαφορετικού τύπου τα δικά μας από τα δικά τους, είναι υποκρατική μέρημνα της Κύπρου. Και όπως καταλαβαίνετε υπάρχει οικονομική ευρωστία, βέβαια, καμία σχέση με... Αλλά σαν πρωτοβουλία είμαστε πρώτοι. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ναι, είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Φυσικά δεν συγκρινόμαστε όπως είπε η Καλλιόπη πριν. Αλλά είναι αυτό που λέμε, ότι υπάρχει κρατική μέρημνα και φυσικά και η μέρημνα της Εκκλησίας εκεί. Του στηρίζει πάρα πολύ η Εκκλησία. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε πόσο αναπτυγμένα είναι και πόσα πράγματα μπορούν να προσφέρουν σε όλα αυτά τα άτομα. Και φυσικά και από τον ίδιο τον κόσμο. Ο ίδιος ο κόσμος τους έχει αποδεχτεί και υπάρχουν μέσα σε μια κοινωνία όπως υπάρχουμε και εμείς. Φίλιππα μου, το πρόγραμμα αυτό είναι με τη βοήθεια και του συμπατριώτη μας βουλευτή, του Γιώργου του Κασάρα και του Νικητιάδη, του Υφυπουργού. Ναι, μας βοήθησε ο Γιώργος ο Κασάρας, ο βουλευτής της Καλύμνου και Δωδεκανήσου, ο Υφυπουργός ο κ. Νικητιάδης και άλλα μέλη φυσικά, αλλά η ψυχή της όλης οργάνωσης ήταν του κοινωνικού υπουργού, του Θόδωρα του Σεγγίου, ο οποίος έχει μεγάλες γνωριμίες κάτω και οι άνθρωποι ανοίξαν τις αγκάλιες τους σε όλα τα θέματα να μας εξυπηρετήσουν, να μας μορφώσουν και οτιδήποτε, και έχει συνέχεια. Δεν είναι μονάχα εκεί, έχουν και συνέχεια με το νησί της Κύπρου. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω τη Μαρία μου, εάν της άρεσε η Κύπρος? Ναι, μάνα μου. Τι σου άρεσε αγάπη μου? Δεν μου λες Μαρία μου, πήγες στη Λευκοσία? Ναι, μάνα μου. Πήγες στους τάφους εκεί, πήγατε? Των παιδιών που πολέμησαν για την ελευθερία? Δημήτρη μου, πήγατε? Ναι, πήγαμε. Βαλαντούρα, σας άρεσε η εκδρομούλα? Σας άρεσε? Τι σου άρεσε περισσότερο? Γενικά όλη η Κύπρος μας άρεσε. Γενικά όλη η Κύπρος, πάρα πολύ ωραία. Ποιο άλλο παιδί θα μου πει, έτσι? Περάσαμε πολύ ωραία, κάναμε βόλτες, ειδικά τα βράδια. Η αδερφή μου τραγούδισε κιόλας live. Όπα! Ναι, είχαμε διάφορες δραστηριότητες. Ναι, μπράβο παιδιά, μπράβο. Και περάσαμε φανταστικά, θα θέλαμε να το ξανακάνουμε σύντομα. Για να φανταστείτε, μας έχει κάνει και ο διευθυντής του χειρουργείου, μας έκανε δεξίωση, δηλαδή χάρηκαν τόσο πολύ. Όπου πηγαίναμε τα παιδιά μας ήταν τόσο άψογα που... κοινωνικά. Δηλαδή, Γκάλινο, την φέραμε έξω σε ένα επίπεδο σαν να είμαστε, ξέρετε. Ήτανε φρόνημα τα παιδιά, δηλαδή άκουγαν. Η Μαρία μου άκουγε, εντάξει ήτανε, αλλά αφού είναι ένα καλό παιδί, όπως όλα τα παιδιά εδώ. Φίλιππα μου, πώς να κλείσουμε? Να κλείσουμε ότι είναι μία αρχή. Το κέντρο της Καλύμνου όλο και ανεβαίνουμε και θα έχουμε περισσότερες στο μέλλον τέτοιες δραστηριότητες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να είστε καλά. Αλλά ευχαριστούμε όλους που συνέβαλαν στο να γίνει το ταξίδι για πρώτη φορά των παιδιών και των εκπαιδευτών για μια εκπαίδευση στο εξωτερικό.
σημασία μεγάλη, γιατί τα παιδιά ποτέ δεν είχαν δει εκτός Καλίνου. Πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, σας χαιρετώ. Ευχαριστούμε πολύ.